Τόσο αναλυτική στα ζητήματα, γιατί ήδη έχουμε στείλει σε όλους τους περιφερειακούς συμβούλους την απάντηση επί της ουσίας του Επιμελητηρίου Περιβάλλοντος και Βιωσιμότητας, στο οποίο απευθυνθήκαμε μετά και την, πράγματι μετά και την αυτοψία που κάναμε στον ίδιο το χώρο για να δούμε γιατί πρόκειται, επειδή υπάρχουν αρκετές πολλές αντιδράσεις των κατοίκων στην ευρύτερη περιοχή. Και φυσικά υπάρχουν και άνθρωποι που έχουν μεγάλο ενδιαφέρον, γιατί στην Αττική δεν μπορούμε να χωρίσουμε κομμάτι-κομμάτι. Στην Αττική κατοικούμε όλοι και όλοι έχουμε δικαίωμα, και εμείς που είμαστε στα δυτικά προάστια έχουμε δικαίωμα να έχουμε πρόσβαση και να μπορούμε να απολαύσουμε την παραλία. Δικαίωμα δεν έχουν μόνο όσοι βρίσκονται, ας το πούμε έτσι, σε εκείνη την περιοχή. Δικαίωμα έχει όλος ο λαός της Αττικής για τις ομορφιές που βρίσκονται στην Αττική και ευθύνη για το τι λέμε. Αυτό για να απαντήσουμε το ερώτημα ποιος έχει μεγαλύτερη αρμοδιότητα ή δεν έχει μεγαλύτερη αρμοδιότητα για αυτό το θέμα. Γι' αυτό και το συζητάμε εξάλλου και στο Περιφερειακό Συμβούλιο της Αττικής, αυτό το θέμα. Για το τι πρόκειται. Εδώ πρόκειται για μια καινούρια, μεγάλη λιμενική εγκατάσταση. Δεν πρόκειται για τον εξυγχρονισμό μιας μαρίνας. Καταρχήν, να τοποθετηθούμε σε αυτό το ζήτημα, το οποίο ομολογήθηκε σήμερα, γιατί μέχρι τώρα όλοι οι αρμόδιοι παραπλανούσαν τους κατοίκους της περιοχής ότι πρόκειται για τον εξυγχρονισμό της μαρίνας, πατώντας πάνω στη διάθεση που έχουν οι κάτοικοι, οι οποίοι ασφαλώς και δεν θέλουν μια μαρίνα η οποία κατασκευάστηκε το 1964 να βρίσκεται σε ένα χάλι. Πράγματι είναι μια μαρίνα που κατασκευάστηκε τη δεκαετία του 60, εντάχθηκε αρμονικά στο περιβάλλον από τον τότε ΕΟΤ, φιλοξενείς και σήμερα σκάφη αναψυχής, κανένας δεν τη θέλει να τη βλέπει σε μαύρο χάλι. Αλλά δεν πρόκειται για εξυγχρονισμό. Θα πούμε ορισμένα στοιχεία γι' αυτό. Επομένως, από τη στιγμή που μιλάμε για μια λιμενική εγκατάσταση, υπάρχει ομολογία ότι θα υπάρξει ένα σκάφος 70 μέτρων. Λέμε τώρα. 70 μέτρο σκάφος, αν έρθει, ασφαλώς θα κάνει ένα κύμα, έτσι δεν είναι, δεν θα έρθει πετώντας στην περιοχή. Πράγμα που σημαίνει ότι πρέπει να υπάρχει μια αναλυτική μελέτη διάβρωσης των ακτών. Απλά πράγματα. Υπάρχει η μελετήτρια, η οποία τοποθετήθηκε σήμερα, η εντολοδόχος επί της ουσίας της εταιρείας, είναι γνωστή, έμπειρη μηχανικός. Εμείς τη γνωρίζουμε επειδή έχει κάνει αρκετές δουλειές για λογαριασμό του ΤΑΙΠΕΔ, της Lambda Development, για όλη την περιοχή. Αλλά η επιστημοσύνη δεν εξαντλείται στη Lambda Development. Πρέπει να δούμε και τι λένε και όλοι οι υπόλοιποι εμπλεκόμενοι φορείς. Η ίδια όμως ομολόγησε ότι τέτοια μελέτη δεν υπάρχει. Ότι ήδη τώρα ξεκινάει για να φτιαχτεί. Γεγονός που σημαίνει ότι δεν υπάρχει μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Κύριε Πρόεδρε, μιλάμε για κάτι το οποίο δεν υφίσταται αυτή τη στιγμή. Δεν υφίσταται. Όταν μιλάμε για λιμενική εγκατάσταση, είναι απαραίτητη προϋπόθεση, πρωταρχική προϋπόθεση, να υπάρχει αναλυτική μελέτη για τη διάβρωση των ακτών. Από τη στιγμή που δεν υπάρχει, τη συζητάμε τώρα. Ένα ακόμα ζήτημα, το οποίο θεωρούμε ότι είναι, ας το πούμε έτσι, εξαιρετικά σοβαρό. Η γνώμη του ΕΛΚΕΘΕ έχει πάρθει υπόψη? Δεν έχει πάρθει υπόψη. Υπάρχει γνωμοδότηση. Εμείς δεν απευθυνθήκαμε. Απευθύνθηκε ο Δήμος στο ΕΛΚΕΘΕ. Έχει πάρει γνώμη από το ΕΛΚΕΘΕ? Από ό,τι γνωρίζουμε, δεν υπάρχει γνώμη του ΕΛΚΕΘΕ για αυτό το ζήτημα. Μπορούμε να απευθυνθούμε εμείς, σαν Περιφερειακό Συμβούλιο, και να μας δώσει τη γνωμοδότησή του και το ΕΛΚΕΘΕ. Δεν μας αρέσει δηλαδή το Επιμελητήριο Περιβάλλοντος. Δεν μας αρέσει το ΕΛΚΕΘΕ. Πού να απευθυνθούμε να πάρουμε μια γνώμη, μια αντικειμενική, ανεξάρτητη γνώμη, πέρα από τον εντολοδόχο της εταιρείας? Θα εξαντλήσουμε δηλαδή τη γνώμη που θα πάρουμε όλοι οι υπόλοιποι για να τοποθετηθούμε στον εντολοδόχο της εταιρείας? Δεν είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Και ορισμένα στοιχεία και με αυτά να κλείσουμε για να τοποθετηθούν και οι υπόλοιποι. Πράγματι, για τη Μαρίνα Βουλιαγμένης, πρόκειται περί κοσμογονικής αλλαγής. Εγώ θα επαναλάβω αυτό που είχε υποθεί στο Περιφερειακό Συμβούλιο του 2018, επειδή νομίζω δεν ακούστηκε. Στο Περιφερειακό Συμβούλιο του 2018 είχε καταψηφιστεί και από εσάς αυτό το θέμα. Στο Περιφερειακό Συμβούλιο του 2018, αν όχι όλους από εσάς, από αρκετούς από εσάς. Μπορεί η κυρία Αδαμοπούλου που ήταν σε αυτή τη συνεδρίαση να με διαψεύσει αν δεν είναι έτσι. Είχε καταψηφιστεί αυτό το θέμα. Και είχε καταψηφιστεί ακριβώς το αιτιολογικό, ήταν, διαβάζω, ορίστε εδώ, είναι τα πρακτικά
είναι τα πρακτικά του Συμβουλίου του 2018, όπου αναφέρατε ότι εδώ μιλάμε για μια τερατώδη μαρίνα, δεν μιλάμε για μια μαρίνα φυσιολογικών, ας το πω έτσι, μέτρων και εκτάσεως. Τα υπόλοιπα ας βγάλουν και οι κάτοικοι που ήρθαν σήμερα και όσοι έχουν καλή διάθεση και καλή προαίρεση και θέλουν να μάθουν και να τοποθετηθούν επί της ουσίας, ας βγάλουν τα συμπεράσματά τους.